Ο Θεός έπλασε τον άνθρωπο για να είναι αθάνατος. Μετά την πτώση επέτρεψε το θάνατο. Και γιατί το έκανε, για σκέψου. Με όλα τα πάθη και τις κακίες που κουβαλάμε να μην υπήρχε ο θάνατος. Θα γινόταν το κακό αιώνιο. Δεν ξέρω γιατί μου τα λέτε αυτά, πάτερ μου. Αλλά χτες το βράδυ είχα έναν λογισμό. Μου έλεγε ο λογισμός, ήρθες εδώ νέος. Φαντάσου πόσα χρόνια θα μείνεις μέσα σε αυτό το μοναστήρι, μακριά από τον κόσμο. Φαντάσου τον εαυτό σου γέρο. Πόσα χρόνια θα αντέξεις εδώ. Και καλά τώρα, είσαι νέος. Όταν θα γεράσεις. Είδες το ταγκαλάκι τι λογισμούς μας βάζει. Θέλει να μας απελπίσει. Να μας πει είναι μάταιος ο αγώνας σας. Μην ανοίγεις διάλογο μαζί του. Την ευχή εσύ. Και να θυμάσαι τη φωτογραφική και να ρωτάς τον εαυτό σου. Είσαι έτοιμος για την τελευταία φωτογραφία. Τι ωραίο, πάτερ μου. Μην φύγετε ποτέ από εδώ. Να μ' αποθανατήσεις. Πάτερ μου, είστε καλά. Είναι που είμαστε ψηλά. Είναι το οξυγόνο λιγότερο. Θα αποθανατιστώ γρηγορότερα.